Μήνες έχω να σε δω κι αλήθεια φαίνεται μου. Άιντε σ' αλήθεια φαίνεται μου. Δυο μήνες έχω να σε δω κι αλήθεια φαίνεται μου. Πως είναι δεκαπλάσιος ο χρόνος κατηφέ μου. Βιόλα μου Μερακλήδηση να σ' έχα στο περβόλι, για να περνούνε να σε θωρούν οι μερακλίδες όλοι. Ο έρωτας τα βέλη του τα πήρε από μένα και μ' αναμνήσεις τώρα ζω από τα περασμένα. Έλα να μην γκρεμίσεις εκκλησιά για την αμαρτία. Άιντε για την αμαρτία. Όφου και φτάνει πως μου ξέχασες διχώς για μια αιτία. Γεια σου Άκουνα. Λέω νόμους της αγάπης μην πατείς, όσο κι δεν φοβάσαι, και με αλαφρά συνείδηση να θέτεις να κοιμάσαι. Κάνε διάφορα χωροστάσια οι παλιοί άνθρωποι. 1 και 2 και 3 στο χωριό, μας πάει πέρα. Σαν ήθελα να παίξει το βιολί, γύρα να κουρδίσει, πρέπει να είναι ικανός και θα τα γλεντήσει. Όλα τα καφενεία είχαν καθένα το χρωστάσιο του. Πήγαινε ο Ευθύμης και έπαιρνε από μια οικογένεια τις κοπελιές. Πήγαινα εγώ και έπαιρνα τις άλλες, ο άλλος τις άλλες και τις πιάναμε σε όποιο χρωστάσιο θέλαμε. Τότε δεν πιάναμε εμείς μοναχές στη χορούς, έτσι πάνε τώρα τα παιδιά. Μας ήρχονταν νεαροί και να περάσει η ηλικία του αντρούς μου, όλοι χορεύγανε όμως. Όλοι. Πήγαινε στο σπίτι που ήταν η μαμά της και ο μπαμπά της. Λέει, συγγνώμη να πάρουμε τη Μαρία παράδειγμα, να πάμε στο χορό να χορέψουμε. Λέει, ευχαρίστως, πάρτε. Αποκλείεται να πάει η κοπελιά στο χορό χωρίς να τη συνοδεύει ή η μάνα ή ο πατέρας. Και την άλλη βραδιά πάλι τα ίδια. Και αν δεν πήγαινε ο ίδιος νεαρός στο ίδιο σπίτι, πήγαινε κάποιος άλλος νεαρός. Καμιά φορά τσακώνταν κιόλα γιατί έπαιρναν τις κοπελιές ο γης άλλου. Κατάλαβες. Και τσακώνταν και καμιά φορά. Έπρεπε όμως ο νεαρός αυτές τις κοπελιές που είχε πάρει από το σπίτι τους να τις χορέψει κιόλα. Δεν ήταν μόνο να τις πάει. Και όχι μόνο να τις χορέψει, αλλά και να τις κεράσει κιόλα. Αν ήθελα με χορέψει, τον συμπάθουνα, γιατί άμα δεν ήθελα με χορέψεις, δεν σε ήθελα. Καθόλου δεν στην παρέα. Εκεί που χορεύανε, εγώ που αγαπούσα την κοπελιά, ήδη το μάτι ήθελα να τσικλίσω, να έρθει μπροστά να τη χορέψω και ήθελα να την πάω και στο μπουφέ, να την γεράσω. Και από εκεί συζητιόταν και τα υπόλοιπα. Βρίσκανε ευκαιρία, λέει, οι άντρες να πλησιάσουν τις γυναίκες, οι νεαροί τις κοπελιές, γιατί δεν δινόταν άλλη ευκαιρία.
σου μας τα χαλά κοτσίνο πορτακάλι. Αχι και πάω 3 ζάλα προς και 2 για γέρνω πάλι. Να μας επάνε στο χορό με τις μανάδες μας, με τις πατεράδες μας, να πιάσουμε να χορεύουμε το μπηδιχτό, το μπρινιανό, το ζερβόδεξο, αυτοί σαν οι χωροί μας. Καθόμουν σε μια άκρη και χάζευα και κοίταζα μόνο να δω πώς χορεύανε, τι κάνανε έτσι αλλιώς. Την άλλη μέρα εγώ έκανα τα ίδια, μόνος μου. Και αυτό έμαθα και χορεύω. Όλοι χορεύαν ωραία. Εδώ οι Κουρθιανοί χορεύανε όλοι ωραία. Το μουσικοχορευτικό ιδιώμα του χωριού είναι εντελώς ιδιαίτερο. Έλα κότο, μαλώνουνε την τρία τα φιλιά μου. Όπα και κότεινε τα ζάλατσις από τη γειτονιά μου. Το τοπικό χορό του Κρούστα δεν τον έκανε πουθενά. Ήρεμοι, έτσι, σιγανοί χοροί, δεν είναι ένα χοροπηδάσια να κάνεις τρέλες. Αυτούς τους χορούς που παίζει ο Γιάννης τώρα και χορεύουν όλοι, δεν τους έχω δει πουθενά άλλο. Όμορφα πράγματα. Παπάλαια τον προγόνο μας. Η μαντινιάδα μου και επίσης γίνεται πρώτα σκέψη. Και γι' αυτό βγάνω λύζιες. Δεν έχω τραγουδήξει ποτέ εγώ χωρίς να έχω σκεφτεί. Και οι μαντινιάδες μπορεί να μην είναι σπουδαίες μαντινιάδες, αλλά δεν είναι λάθος, είναι σωστότατες. Καταλαβαίνω να του πω αν είναι καλή ή κακή, που κάνει λάθος, που δεν κάνει. Λένε πάρα πολλές μαντινιάδες λάθος. Δηλαδή νοήματα που δεν βγαίνουν. Λες κάτι και δεν βγαίνει. Έτσι που τη λέει τη μαντινιάδα, την αισθάνομαι και την καταλαβαίνω ότι έτσι δεν είναι καλή. Και τη μετατρέπει μετά. Άμα μιλείς για έρωτα, πρέπει να κατέχεις πώς αισθάνεται ο ερωτευμένος άνθρωπος. Δεν μπορείς να μιλείς για έρωτα και να λες ότι θα εκδικηθείς αυτή τη γυναίκα που είσαι ερωτευμένος μαζί. Δεν μπορείς να την εκδικηθείς, την αγαπάς. Είσαι ερωτευμένος και πεθαίνεις για αυτή, ας πούμε. Έτσι βγαίνει η μαντινιάδα. Δεν μπορεί να λέει δηλαδή ότι θα εκδικηθώ μια γυναίκα που την αγαπώ επειδή δεν με αγαπά αυτή. Συνεχίζεις και την αγαπάς πάνω και πας εκεί και έτσι λες μόνο για αγάπη. Ήκαμε δεν ήκαμε αγάπη στο γερόν. Ποτέ δεν ήρθες δεύτερη, τροσομοσκό κλαδόν. Για σένα είναι αυτή, Για μένα. Ήκαμα ή δεν ήκαμα, φιλιές στην εποχή μου. Ποτέ δεν ήρθες δεύτερη, γλάστρα πελεκητή μου, κατάλαβες. Αυτή μου φαίνεται ότι δεν χρειάζεται να πεις τίποτα άλλο. Έχουμε ζήσει πολύ καιρό, μια ζωή. Και στα δύσκολα, και στα καλά και στα κακά μαζί. Έσβησε η λάμπα που φεγγέ, μα δεν τη λογαριάζω. Στη λάμψη του προσώπου σου βελώ να μπελονιάζω. Έτσι είναι. Και στα δύσκολα μαζί είμαστε και στα εύκολα. Όλα τα περνούμε μαζί. Ένας λόγος δηλαδή που είμαι αυτός που είμαι είναι η σοφία. Το πρώτο πράγμα που κάνει το